Δεν νομίζω όμως ότι χρειάζεται και ένας τύπος σαν τον Elon Musk, όχι μόνο για στην Αμερική και στην Ευρώπη, γιατί είναι ένας ανεξάρτητος παίκτης ο οποίος ουσιαστικά αμφισβητεί το κατεστημένο και είναι πολλοί οι ψηφοφόροι οι οποίοι αμφισβητούν το κατεστημένο και στην Ευρώπη και στην Αμερική. Κάποιος δηλαδή να χαλάσει το παιχνίδι σε αυτούς που έφεραν τα πράγματα εδώ που τα φέρανε. Γιατί στην Ευρώπη η κρίση την οποία έχουμε δεν ήρθε μόνη της, την έφεραν κυρίως και το μεταναστευτικό και η κρίση αγοραστικής δύναμης και η κρίση ασφάλειας, κυρίως λόγω μεταναστευτικού, ήρθαν από τις αποφάσεις των συστημικών κομμάτων. Δηλαδή δεν μπορούμε να το αφήσουμε χωρίς να πούμε, παιδιά, εσείς που μας φέρατε εδώ. Κοίτα, αυτό πρέπει να τα λέμε ξεκάθαρα, αλλά όταν αμέσως τελειώνεις, ας πούμε το USAID, πάρουμε ξανά αφού αρχίσαμε. Όχι μόνο κόβεις η βοήθεια και την επιρροή, πιο πολύ κόβεις την επιρροή της Αμερικής. Δημιουργείς ένα κοινό και όπως είπα, αν δεν είχαμε τόσο ένα αντίπαλο που κάνει αυτά τα λάθη, θα το είχαν εκμεταλλεύσει ήδη. Αλλά αυτά τα λεφτά, τα πιο πολλά, μένουν στην Αμερική. Εντάξει, είχαμε το φόρουμ των Δελφών στη Ουάσιγκτον πριν μια εβδομάδα και ήρθε ο Ρεπουμπλικάνος γερουσιαστής, ο Τζέι Μορέν, Ρεπουμπλικάνος στενός συνεργάτης του Τραμπ, υποστηριχτής του Τραμπ. Αλλά αυτός έχει φρικάρει τώρα με το USAID, γιατί αυτά τα λεφτά, το φαγητό που στέλνουμε σε άλλες χώρες, έρχονται από πού? Από το Kansas. Τώρα έχουν αφήσει 400 εκατομμύρια φαγητό να σαπίσει, επειδή δεν θέλανε να το στείλουν να κόψουν το USAID. Αυτά, ναι, χρειάζομαστε κάποιον όπως είπαμε, να έχουμε unconventional wisdom, γιατί το conventional wisdom μας κρατάει πίσω, αλλά δεν μπορείς να παγώσεις το κάθε θεσμό και να λες κόβω. Και τώρα θα λένε θέλουμε να στείλουμε τους μετανάστες. Εντάξει, πώς θα το κάνεις χωρίς δικηγόρους? Πραγματικά μετά θα πεις στέλνουμε το στρατό της Αμερικής μέσα στους δρόμους και έχουμε και ομοσπονδία. Και όταν λες έρχονται, στέλνουν εδώ άτομα, ήρθε ο Υπουργός Homeland Security στο Σικάγο και λέει και απείλησε το κυβερνήτη του Σικάγο. Δεν μπορείς να το κάνεις σύμφωνα με το Σύνταγμα της Αμερικής. Δεν ξέρουμε και στο τέλος τι είναι ο στόχος του κύριου του Μάσκ, γιατί και να αδειάσει τη γραφειοκρατία, και εγώ νομίζω το κάνει και λάθος, γιατί αν θέλεις να την αδειάσεις μπορείς να κάνεις ένα early buyout, το έχουμε κάνει, η κάθε πόλη έχει κάνει early buyout, αλλά αν κάνεις early buyout και φύγουν όλοι με την εμπειρία και όλες με τη γνώση, πώς θα βάλεις? Θα βάλεις ένα σωρό τριαντάριδες και 25 χρονών παιδιά να κυβερνούν την Αμερική? Εννοείς να πληρώσουν κάποιους μήνες και να φύγουν με εθελούσια. Ουσιαστικά αυτό είναι εθελούσια αποχώρηση. Εδώ το έχουν κάνει και οι δημοκρατικοί στο Σικάγο. Έχουν φτάσει, λένε είσαι 63, έχεις δικαίωμα να πάρεις σύνταξη στα 65. Σε αφήνουμε να πάρεις τη σύνταξη τώρα. Εντάξει, ωραία. Χάνεις 2 χρόνια αλλά κερδίζεις πόσα. Anyway, αλλά δεν είναι εύκολο πράγμα να κυβερνείς μια χώρα με 350 εκατομμύρια άτομα και που έχεις κάτι πόλεις. Το Μississippi δεν είναι το Illinois, το Αλαμπάμα δεν είναι η Νέα Υόρκη, και ή θα μείνουμε Ενωμένες Πολιτείες ή μπορούμε να γίνουμε ξανά, και είναι μερικοί Ρεπουμπλικάνοι που το προτιμούν αυτό, που να είμαστε σχεδόν 50 ξεχωριστές χώρες. Υπάρχει αυτό και υπάρχει και φυγή από διάφορες. Παράδειγμα, φεύγουν από την Καλιφόρνια, φεύγουν από τη Νέα Υόρκη, πάνε στη Φλόριντα, πάνε στο Τέξας για να είναι πιο κοντά και για τα οικονομικά προφανώς, για φορολογία, αλλά και για να είναι πιο κοντά κοινωνικά εκεί που νομίζουν αυτοί ότι εκεί πιστεύει ο καθένας. Αλλά βλέπεις τώρα και τα προβλήματα στη Φλόριντα. Είναι πολύ εντυπωσιακό. Η Φλόριντα είχε χτιστεί
αυτοί που φεύγανε ήταν συνταξιούχοι. Τώρα που έρχονται πιο πολλές οικογένειες, καταλαβαίνουν ότι δεν έχουν το σωστό infrastructure, δεν έχουν τα σχολεία κτλ. Και τώρα, και το ίδιο που έγινε στην Αριζόνα. Είτε η Αριζόνα πρώτα ήταν για τους συνταξιούχους του Ιλινόι, της Καλιφόρνιας κτλ. Και τώρα σιγά σιγά και μέσα σε αυτές τις πολιτείες αρχίζουν να ανεβαίνουν οι φόροι, γιατί πρέπει. Εντάξει, όταν δεν έχει σχολείο να Να πληρώσει, χτιστούν σχολεία, οι δρόμοι, οι τα δρόμοι, σχολικά, το το οτιδήποτε. Ναι. broadband, να καταλάβετε την γειτονιά που ζει στη Φλόριντα ο Μάικλ Τζόρνταν. Το ξέρω γιατί ο γείτονάς του είχε μια φορά έκανε καιρό, έκανε τη εισαγωγή του μπουτάρι εδώ. Η γειτονιά που ζει ο Μάικλ Τζόρνταν. Φαντάσου τι λεφτά υπάρχουν σε αυτή τη γειτονιά. Τώρα έχουν μπει τόσοι πολλοί ότι το broadband δεν δουλεύει. Αν θέλεις να πάρεις τηλέφωνο ή να κάνεις zoom, δεν μπορείς να κάνεις zoom τόσο εύκολα με άτομα εκεί, γιατί πρέπει να φτιάξουμε το broadband. Γιατί μπήκανε πολλοί και δεν έχουν το σωστό σύστημα. Εγώ δύο τελευταίες ερωτήσεις. Και εκλογικές. Η πρώτη. Αλλά μπορώ να σου πω ένα πράγμα για το Ναι, Musk. βέβαια. Βέβαια. Για το Musk. Η δυσκολία του Musk είναι το κίνημα MAGA δεν χωνεύει το Musk. Mhm. Και αυτό, το πιο ενδιαφέρον πράγμα να δούμε το επόμενο χρόνο ήδη είναι αυτή η μάχη του Steve Bannon με το Musk. Ο Bannon έχει δηλώσει ότι έχει προσωπική προτεραιότητα να βγάλει το Musk από την κυβέρνηση. Okay. Ο λόγος. Ο λόγος είναι το κίνημα MAGA είναι κίνημα της μεσαίας τάξης και του εργαζόμενου. Βλέπουν όχι μόνο το Musk, βλέπουν και άλλους που είναι μέσα στη τεχνολογία, τους λένε techno-futurists. Mhm. Και αυτοί νομίζουν ότι ο Musk και τα λοιπά δεν τον νοιάζει αν έχεις δουλειά και ο Αμερικανός γι' αυτό και ιδέες και θεωρίες σαν το Universal Basic Income δεν πουλάνε εδώ. Ο Αμερικανός παίρνει αξία από τη δουλειά του. Και το κίνημα MAGA φοβάται ένα μέλλον που δεν υπάρχουν δουλειές και υπάρχουν μόνο ρομπάτ και τεχνολογία. Και εδώ αυτή η συζήτηση που γίνεται τώρα μέσα στο Ρεπουμπλικάνικο κόμμα και γι' αυτό και το κίνημα MAGA είναι εναντίον τους μετανάστες, ο Μάσκ είναι πολύ υπέρ. Πολύ υπέρ. Είναι υπέρ τους μετανάστες από Ινδία, από ασιάτικες χώρες που έχουν. Για το tech industry. Αυτός ο ανταγωνισμός, αυτή η συζήτηση μπορεί να είναι η πιο σημαντική συζήτηση που γίνεται και γίνεται τώρα μέσα στο Ρεπουμπλικάνικο κόμμα και μόνο ένας θα βγει νικητής. Και γι' αυτό μπορεί να είναι και πολύ έξυπνο από τους δημοκράτες που τρολάρουν τον Τραμπ και τον λένε τον Musk, πρόεδρο Musk. Για να τους κάνει, για να μπορέσουν γιατί να ο τους κάνει. Τραμπ σε μια στιγμή δεν θα του αρέσει, το είδαμε και αυτή την εβδομάδα. Έδωσε μια εντολή ο Musk, έστειλε ένα email σε όλους τους υπάλληλους της Ομοσπονδιακής. Για τα 5 πράγματα που έκαναν την εβδομάδα, αυτό εννοείς? Ναι. Και βγήκανε πολλοί υπουργοί και δώσανε άλλη εντολή, δεν θα απαντήσετε το email. Και άρα λες ότι αρχίζουν να υπάρχουν τριβές μέσα εκεί και άρα θα πρέπει να δούμε πώς θα εξελιχθεί αυτό. Ο κύριος ο Μάσκ δεν καταλαβαίνει ότι ο στόχος της κυβέρνησης και είναι πολύ μέσα σε αυτό το κίνημα του Μάσκ. Λένε η κυβέρνηση είναι σαν μια επιχείρηση. Δεν είναι σαν μια επιχείρηση. Τώρα φαντάσου τι κίνδυνο θα ήταν αν όλοι από το State Department βάζανε σε ένα email τα 5 πράγματα που κάνανε αυτή την εβδομάδα. Είναι σαν ανοιχτά. Εσύ αν κάποιος από το Υπουργείο Εξωτερικών ή από το FBI μας κάνει email, βλέπεις και ένα από κάτω λέει this email is unclassified. Σίγουρα δεν θα σου βάλουν τίποτα σημαντικό στο email. Αν έχουν κάνει κάτι σημαντικό αυτή την εβδομάδα και το βάλουν σε email, κάποιος θα το πιάσει. Είναι τέτοιο κίνδυνο και δεν νομίζω είναι ξεπίτηδες που το κάνει ο κύριος ο Μάσκ, αλλά η αμερικάνικη κυβέρνηση δεν είναι το Twitter, παιδιά. Δεν είναι το Twitter. Δεν μπορείς να τα χαλάσεις και λες
κάποια μέρα θα το φτιάξω. Όταν χαλάσεις κάτι πολύ σημαντικό, μπορεί να πάρει και δεκαετίες να το φτιάξεις.